Ψέρε. Λέγε. Ρε και το τύπο λέγε, πάρε τέκνα, ναι. Τι κάνεις? Μυρπογιού. Καλά, εσύ? Κέμινο νιχαμπέρ. Φάρε γιου. Έχουμε κανένα νέο, τίποτα? Λουκ μουθούα. Κούβατε να νίκα τούτη με Καλλικράτην. Δεν μου λες που πήγε τώρα το χωριό με τον Καλλικράτη? Ρε, μος μου τσέλεις γιάρμ, σε το τουβίνιο νιμπάτς. Μη μου ανάβεις φωτιά γιατί θα σου έρθει καμία σφαλιάρα. Κούβατε το θάσκα τούτη να με Καλλικράτην. Πού πήγε τώρα το χωριό με τον Καλλικράτη? Το γέμι νεδίμ διστόμ αράχο βαντίκερ. Θα είμαστε στο Δήμο Διστόμου Αράχοβας Αντίκυρας. Συστά ήρθε το μου μπίτης. Τι είναι αυτό? Η σειρή δήμογια, με τρέμπρα, δήμογια τρενάκι. Χεκά, στάτ κατούν, εδεβούν τρέμπρα. Δήμ, διστόμ, αράχο βαντίκερ, με έδρα δίστομη. Γεγενικός, τριέμπρα. Είναι νέος δήμος με 3 ονόματα. Δίστομο, Αράχοβα, Αντίκυρα με έδρα το Δίστομο. Τριέμπρα. Τρει. Δε τρίτιμετ, γιάστ. 3 ονόματα και 3 τα δικά μου 6. Νουκ μουθούα. Ρε το ρίτε πουρδεούπο. Νουκ μουθούα. Ψενουκ βουν μετά. Σπιτ μπάδρα, περιστεράν. Νουκ γιάνε μπρατά. Θόμη του σοβαρέψεμι. Νουκ εις κτέλ, μετά λιβαδίτε θότ. Δίστομ, Αράχοβα, Αντίκυρα. Θόμη του σοβαρέψεμι, δε. Γιατί δεν έβαλαν μέσα τα άσπρα σπίτια και την περιστερά? Δεν είναι ονόματα αυτά? Να είμαστε σοβαροί. Δεν είμαστε κτέλ για να φωνάζει Δίστομο, Αράχοβα, Αντίκυρα. Λέμε να σοβαρευτούμε. Νουκ μουθούα. Ναι. Αφού βουν τρέμπρα. Ψένουκ βουν μοντά. Εδεκατούτην. Δεν μου λες, αφού έβαλαν μέσα 3 ονόματα, γιατί δεν έβαλαν και το χωριό μας? Ρε και του. Το θόχα δηλαδή Δήμος. Δίστομ, Αράχοβ, Αντίκερ, Στυρ. Εδε το κέτερδα. Δίστομι. Να λέγεται Δήμος Διστόμου Αράχοβας Αντίκυρα Στηρίου με έδρα το Δίστομο. Ρε, αστούχε, εδεδήμ, διστόμ, αράχο, βαντίκερ, κοκκίστεν, σκαριτσέ, με έδρα δίστομη. Νουκ με πειράξ φάρε. Ας λέγεται και Δήμος Διστόμου Αράχοβας Αντίκυρας Κοκκίστενα Σκαριτσά με έδρα το Δίστομο. Δεν με πειράζει καθόλου. Κούστε σκέψετε ρε, τότε σκέψετε νονί, κούστε σκέψετε, για τερπουρτάρδα, για. Ποιος να το σκεφτεί, είναι όλοι για αχλάδες. Νουκ μουθούα, σιγέ αϊτό. Αν δω τον πίνει μνηπούν, να δήμο για με τρέμπρα, σύ το πίνετε. Δεν μου λες εσύ που είσαι αετός, εάν θέλουμε να κάνουμε μια δουλειά στο Δήμο με 3 ονόματα, πώς θα γίνεται? Μπάχουβλά. Το βέμει με σειρά. Να δίστομ, να Αράχοβ, να Αντίκερ, δεν το πούνε πούνα, νύχαρε. Κρατήσου φίλε, θα πάμε με σειρά στο Δίστομο, στην Αράχοβα, στην Αντίκυρα και θα κάνουμε τη δουλειά μια χαρά. Ναι τρέκα τούτ. Σε 3 χωριά. Συμβέτε με τι. Τι, μόνο σε 2? Ρε τσιπράμι στα η Καλλικράτη. Θαν σε το Ισμιμίρ. Δότε πούς νυπούν, δεν τον ηγιάβρε. Ρε τι πράγμα είναι αυτός ο Καλλικράτης? Είπαν ότι θα είναι πιο καλός. Θες να κάνεις μια δουλειά και θέλεις μια εβδομάδα. Στο τσιτομπίνετ να ναι. Θαν το βούνιν αστικό. Γίγιου αστικό, τσιτοβέι κατευθείαν. Κατευθείαν. Να δίστομ, να Αράχοβ, να Αντίκερ, δεν το πούνε πούνα. Είπαν ότι θα βάλουν αστικό για να προλαβαίνουμε. Θα πάει κατευθείαν στο Δίστομο, στην Αράχοβα, στην Αντίκυρα. Κούρτο ντάλιν, δύο μη κατεσφίνα. Καντί τον τάλι. Μου πιλκεύει το κατευθείαν. Ρε, μη που ήταν ο νημούα, αν δούατε το σοχ κάθε δίτ κουκούνιριτ. Όποτε βγει ο ήλιος από τη Δεσπίνα. Μου άρεσε το κατευθείαν. Ποιος μου λέει εμένα ότι θέλω να βλέπω καθημερινά τους κουκούνιδες? Μος του αστού γέμι Αράχοβ να ναι. Μη λες έτσι γιατί είμαστε Αράχοβα τώρα. Ψω, μος δρέκει μαγαζί με σκι, νεμούλκι, δεν εγκουρτσιπούαμ. Σώπα, μη φτιάξουμε μαγαζί με σκι στο Μούλκι και στην Τρίπια Πέτρα. Ναι, θώ γερέμπετη, διτσι το μπίνετ. Κερτούνου κατούν, το δίνει τερίν, δε Βαρδινογιάννη, δε Κόκαλη. Πες το ψέματα εσύ, θα έρθουν να μείνουν στο χωριό ο Βαρδινογιάννης και ο Κόκαλης. Ρε, αι κοτπούλια τον μπουνιουβέρε. Το βέτε. Μου πιλκεύει το κατευθείαν. Ρε, ντουαμε το... Ρε, του, και με δεν ήτρινε, το βίνει ηθοποιό και του. Α, Τομ Χάνξ, χαρόβα, ρε. Πάρε με μου το Ρε, ντουαμ το τρέκιν δρόμιν τσιβέτε κατούτιν εδίστομ, δεν ουκ ντουαμ ούτε σκι, ούτε ξεσκι. Ντουαμ το τρέκιν δρόμιν, το βέμι, σε κάνει ζετ βιέτ σε εθών, δεν νου καν τρέκιουρ φάρε γιο. Άμπουρας, ρε. Άντε να αποσκήσεις κόντες να κάνουν αυγά. μπούρα. Ξέχασες τον ηθοποιό, πώς τον λέμε, Τομ Χάνξ. Ρε, άσε να φτιάξουν κανένα δρόμο και δεν θέλουμε σκι και ξεσκι.
Θέλουμε να φτιάξουν το δρόμο που πάει από το χωριό στο Δίστομο. 20 χρόνια έχουν που το λένε και δεν έχουν φτιάξει τίποτα. Άμουρας. Ποιο. Πες βίτρα ντουαν, εδώ τε πρέσιν κορδέλεν. Ρε λούρτσι ντουαν τσικαθόν τρέμπε. Του μάρνει παν καφούρι τρόκες, εδώ τερζόνι. Παμ κακτού. Παμ κατή. Παμ κατού. Το σώχισε τον πενέτ. Μπάχου, τύρθον. Σώπα, 5-10 χρόνια θέλουν και θα κόψουν κορδέλα. Ξύλο που θέλουν που μας λένε όλοι ψέματα. Να έχεις μια πάνα από το φούρνο του τρόκα και να αρχίσεις. Πάμε από εδώ, πούμε από εκεί. Τύρθον τρέμπε. Νουκ μου θου ανανή. Συμπίνει με εκλογή. Ρε τσίλι θόη. Ψεστηριώτη, το ψηφίσουμε ραχοβίτητ. Όλοι λένε ψέματα. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα με τις εκλογές, δεν μου λες? Ποιος το έλεγε ότι θα ψηφίζαμε οι στηριώτες αραχοβίτες? Θέλουν όλοι να μας πιάσουν το κόλο. Ψω, νανί, εχέγκριμ καρτσαβέτσι είναι μπιφ. Εδεμοσφλέτ πάρε. Τώρα φάγαμε το ακούρι στον κόλο και μην μιλάς καθόλου. Νανί, σύμνη ου... Γιώρε, Συντόρε. Εχαροδέμπριν. Βάτε... Εχαροδέμπριν. Τσιλιέμπρι, φου ουμπτής. Τώρα το ξέχασες το όνομα, τι έγινε? Τέτοι έμπερ, μάδι έμπερ, κούτε τσος. Πρικαλικράτην. Ρε έμπερ κατούτην. Για το χωριό. Ίσκα κοιμάδ. Ίσκα κοιμάδ έμπρι δήμος, όχι κατούτην. Είναι τόσο μεγάλο το όνομα του χωριού. Του δήμου, όχι του χωριού. Συντώνει δίτο της χρουίας με κάρτ. Που θες μία μέρα να το γράψεις στο χαρτί. Να νύφλιετ μπούκουρ. Τώρα μιλάς όμορφα. Που πάντως το θόμ κοινότητα τε στήριτ το θούχεμι. Κοινότητα τε στήριτ το θούχεμι. Εγώ πάντως θα λέω ότι θα λεγόμαστε κοινότητα στηρίου. Χούρτες όχες. Εχέγκριμναν οι καρτσαβέτσι νεμπίδ. Εδεμόσφλιετ μεταφάρε. Όποτε το δεις, φάγαμε τώρα το ακούρι στο κόλο και μην μιλάς καθόλου. Νανί, σύμνη ούι το λιάχεμι. Τώρα φέρτε νερό να πληθούμε. Δεν υπολιάρετε ψύχεμι. Και μία πετσέτα να σκουπιστούμε. Σε συνεδρί. Σε συνετρέ. Γιατί το αίσιο δεν θα βλεπόμαστε. Νουκ το σύχεμι φάρε. Άμουρας Άμουρας ρε. τουλάτα. Ρε ποτ κρύπ. Ρε ποτ κρύπ. Κουτού, τριμόπουλ. Μύρε ρε καφέ. Πάρτε μωρέ τον αγραπέζι. Ποτ κρύπ ρε. Άμουρας ρε.